Γεια σας κύριε και κύριοι, Special 13 εδώ. Και απόψε θέλω να κάνω ένα μικρό βίντεο και να πω κάτι βασικά. Λοιπόν, το PlayStation 3 μου έπαιζα Ghost, Call of Duty Ghost, και σε κάποια φάση μου κόλλησε. Και όπως βλέπετε, εγώ έχω το PlayStation 3, το FAT, ναι, και είχε ένα κομπάκι από πίσω και το κλείσα από πίσω. Λοιπόν, όταν το άνοιξα μου είπε the PS3 System Storage Files are corrupted, ωραία, και πάτησα restore. Πήγε στο 40 κάτι 50 έβλεπα τηλεόραση, δεν κατάλαβα, λέει, είχα δει όταν ήταν 40 κάτι, γιατί το είχα βάλει από τις 11 το πρωί μέχρι 12 βράδυ και ήταν ακόμα στο 40 κάτι. Και μετά το βλέπω ξαναπήγε στο 1 από μόνο του, δεν ξέρω τι έγινε. Και μετά πήγα στο save mode που έχει 6 options. Όσοι δεν ξέρετε τώρα, πηγαίνετε στο YouTube, πατήστε PlayStation 3 save mode και θα σας το βγάλει. Θα δείτε τι είναι τώρα, ναι. Και πάτησα restoring file system. Και ναι, αυτό. Αν ξέρετε μπορείτε να με βοηθήσετε, γιατί δεν θέλω να κάνω restore system που τα σβήνει όλα, ούτε restore default settings. Γιατί το restore default settings σου σβήνει το λογαριασμό και πρέπει να το ξαναβάλεις. Και εγώ δεν θυμάμαι το κωδικό. Ενώ το restoring system τα σβήνει όλα. Και δεν θέλω να τα χάσω. Έχω πόσα τρόπαια, όλα τα level μου, τα πάντα, όλα τα παιχνίδια. Δεν θέλω. Αν μπορείτε να βοηθήσετε, πείτε μου. Δεν ξέρω τώρα, πήρα τη Sony και μου είπε ότι να το αφήσω αρκετές ώρες, μήπως ή ένα από αυτά τα δύο, restore default settings ή τέτοιο. Ρώτησα αν μπορώ να το αφήσω αρκετές ώρες, αν θα πάθει τίποτα, μου είπαν όχι. Για να γίνει αυτό, γιατί όπως βλέπετε εδώ πέρα, συγγνώμη, κάνει loading και λέει δεν έχει φριζάρει. Το βλέπετε κιόλας. Ναι. Απλά θέλω να μπορείτε να με βοηθήσετε τι να κάνω γενικά, γιατί δεν ξέρω καθόλου και θέλω να παίξω και η καινούργια πίσω το νέο DLC του Call of Duty Ghosts. Έχασα κι άλλο WXP στο multiplayer. Θα το αφήσω τώρα αρκετές ώρες, τώρα δεν ξέρω αν το αφήσω όλο το βράδυ. Αλλά δεν θέλω να κάνω restoring όλο το PlayStation 3, γιατί δεν πρόκειται να ξαναπαίξω ούτε και να ξανακάνω βίντεο στο YouTube τότε. Τι να κάνω, αφού θα είμαι μικρό level, τώρα εντάξει, γιατί όλο αυτό μου λέει, δεν μου λέει κάτι για το hard drive, απλά κάνει πάρα πολλές ώρες να κάνει preparing και δεν ξέρω, κάνει πάρα πολλές ώρες. Τέλος πάντων, φάστε το βίντεο, πάντως αν μπορείτε γράψτε μου στα comments κάτω τι να κάνω, γιατί δεν ξέρω, μου έχει κολλήσει εδώ πέρα στο preparing screen ή δεν ξέρω, δεν μου έχει φριζάρει, βλέπετε ότι κάνει loading, αλλά αν έχετε κάποιον φίλο που ξέρει να ρωτήσετε πραγματικά, γιατί θέλω τη βοήθειά σας και εντάξει, αν θέλετε κάτι και από μένα, ξέρω, θα σας δώσω και κάτι. Τέλος πάντων, απλά τώρα εντάξει, μια χαρά δουλεύει το PlayStation, δεν έχει πάθει κάτι. Και εντάξει, ναι, μια χαρά δουλεύει, οπότε το βλέπετε. Απλά μου λέει με το που το ανοίγω the PS3 file system storage corrupted and must be restored. Και δεν έχει. Αυτό, τέλος πάντων, στο το βίντεο. Subscribe στο κανάλι. Εντάξει, τώρα like, δεν θέλω να κάνετε like σε αυτό το βίντεο, ούτε dislike προφανώς. Εντάξει, όποιος τι λας κάνει δεν με ενδιαφέρει. Αλλά αν μπορείτε βοηθήστε με, γιατί σας είπα, δηλαδή δεν ξέρω τι να κάνω. Πήρα Sony Service και μου είπανε ότι ό,τι κάνατε, ότι πρόβλημα έχει γίνει έγινε, ότι τώρα αυτό μου είπαν δεν τα θυμάμαι και όλα, δεν φτιάχνεται νομίζω. Η restore να κάνω και αυτοί δεν μου είπαν να κάνω η restore, ενώ μπορείτε να πάρετε ένα PlayStation 3 με ένα χρόνο εγγύηση 129 ευρώ. Ναι, θα χαλάσω εγώ 129 ευρώ, ηλίθιος είμαι, ναι, θα πάρω. Δουλεύει αυτό και θα πάρω εγώ πλέον PlayStation 3, ναι, δεν μου έχει χαλάσει. Απλά κάνει πολλές ώρες αυτό το πραγματάκι, δεν ξέρω. Τώρα αυτό εδώ, αν μπορείτε βοηθήστε με, ευχαριστώ.